Βρισκόμαστε μέσα στο οικόπεδο. Η θέα προς τη θάλασσα είναι δυτικά και είναι αυτή. Είναι η θάλασσα του Καστρακίου. Κάνοντας ένα zoom, η μέρα δεν είναι κατάλληλη, αλλά θα μπορέσετε να τη δείτε καλύτερα. Αυτό είναι προς την βόρεια κατεύθυνση. Το τοπίο είναι πολύ φυσικό και πολύ όμορφο. Εδώ είμαστε ανατολικά. Είμαστε περίπου στο πάνω επίπεδο του οικοπέδου. Και αυτή είναι η νότια πλευρά του. Το οικόπεδό μας είναι αυτό που εκτείνεται μπροστά μας. Μέχρι στο βάθος, στους θάμνους. Σας ξαναζουμάρω τη θέα μπροστά. Δυτικά προς Καστράκι και Μικρή Βίγλα.